Γεια σου πατέρα μου Ξυπόλυτε. Γεια σου πατέρα μου. Όπα όλο το Σύνταγμα. Σήμερα ο Καραγκιόζης είναι σε πολύ μεγάλη δράση. Θα μου πείτε και πότε δεν είναι. Το κυνήγι του Επιούσου τον κάνει πολυμήχανο. Γιατί ας μην ξεχνάμε, έχει να θρέψει και η οικογένεια. Αυτή τη φορά μπλέκει με τον λίσταρχο Ντελή. Το έργο αυτό είναι από τα παλιά έργα του Θεάτρου Σκιών. Το έπαιζε ο μεγάλος μάστορας ο Βασίλαρος. Την παλιά εποχή στην Ελλάδα, δηλαδή στα χρόνια του Όθωνα, δρούσαν στη χώρα μας ληστές. Ορισμένοι ήταν ονομαστοί για την έντονη δραστηριότητά τους. Είχαν γίνει ο τρόμος των κατοίκων και ο πονοκέφαλος της αστυνομίας. Ένας από αυτούς ήταν και ο λίσταρχος Ντελής. Άπιαστος, φοβερός, ατρόμητος και επικίνδυνος. Σε μια τέτοια επικίνδυνη αποστολή βρίσκουμε τον Καραγκιόζη υπερασπιστή του δίκαιου και του νόμου. Είπαμε, ο αγαπημένος μας διασκεδαστής μπαίνει μέσα σε όλα. Έχει κάνει όλα τα επαγγέλματα, από δουλειά του ποδαριού μέχρι τηρητής του νόμου και της τάξης. 50 θέατρα που έπαιζαν και κεντρικά έπαιζε ο Μόλας, ο Μανολόπουλος, ο Γεροχαρίδημος, πάρα πολλοί καραγκιόζοπαίχτες, δυνατοί και καλοί στα κεντρικά και σε όλες τις ηλικίες. Δεν μου λέγανε, ποιος τόλμησε να πετάξει τη σκάλα στο Σταύρο, θα πεθάνει ρε. Ποιος τόλμησε ρε. Πες μου ρε ποιος τόλμησε να πεθάνει αμέσως ρε. Λέγε ρε. Εγώ ρε. Μπράβο σου ρε. Μπράβο. Αμάν αδερφάκι. Στα σοβαρά την πέταξες εσύ στα αστεία. Στα σοβαρά. Εντάξει. Γιατί αστεία δεν σηκώνω αδερφάκι, παραξηγέμαι. Έχει την οριγιά από εκεί, σαπουνόφουσκα. Οι φιγούρες του Καραγκιόζη το 1900 ήταν μικρές και ήταν χάρτινες. Το πανί μας ήταν μόνο 80 πόντους, γιατί είχαμε λιγνάρια και με κεριά και δεν μπορούσε να είναι πολύ ψηλά φωτισμός. Οι πρώτες φιγούρες ήταν με χαρτόνι. Χαρτόνι, αλλά δεν ήταν τόσο σκαλιστό. Να, όπως είναι αυτή εδώ, είχε λίγα κοπίδια μέσα, πολύ λίγα. Μετά εξελίχθηκε και έγινε αυτή. Έγινε ας πούμε αφαιρέσαμε περισσότερα από μέσα και την κάναμε πιο έγχρωμη και μεγάλωσε. Και μετέπειτα ήρθε το δέρμα. Το δέρμα είναι πιο παλιό, αλλά εδώ στην Ελλάδα το ήφεραμε μετά αργότερα. Όταν ήρθε ο κινηματογράφος, που βγήκε ο κινηματογράφος στην Ελλάδα, οι καραγκιόζοπαίχτες άρχισαν να μεγαλώνουν τις φιγούρες και να φτιάχνουν δερμάτινες φιγούρες. Αυτό το δέρμα γίνεται από γκαμίλες και από βοηδιού. Το ξύνουμε από τις δύο μεριές και βρίσκουμε την καρδιά του ζώου, το οποίο το βάφουμε από τις δύο μεριές και είναι απέθαντο. Αυτά τα υπεργαμίνες έχουμε 3.000 χρόνια σήμερα στην Αίγυπτο που έχουν γράμματα και δεν χαλάνε, τόσο πολύ το δέρμα είναι. Λοιπόν, η εξέλιξη εξελίχθηκε σιγά σιγά από χαρτόνια. Σήμερα είναι η ζελατίνα. Σήμερα έχουμε το πιο υλικό, το τελευταίο υλικό, το οποίο είναι αυτή η ζελατίνα, είναι πολύ εύκολη. Την ξύνεις να φύγει η γυαλάδα και τη βάφεις από τις δύο μεριές και είναι πάρα πολύ εύκολη. Καλώς τον τράγο. Τι κάνεις ωραία οχτώμπουτρι.